Καλημέρα φίλοι μου, ελπίζω όλοι να έχετε μια δημιουργική και χαρούμενη εβδομάδα. Σήμερα θα μιλήσουμε για προετοιμασίες για τον επερχόμενο χειμώνα, ο οποίος από ό,τι φαίνεται θα είναι πολύ δύσκολος λόγω της μεγάλης ακρίβειας. Περιμένουμε ακρίβεια στο ρεύμα, στα καύσιμα. Ήδη η βενζίνη έχει πάει στα 2 ευρώ και, για πολλούς είναι και, φτάνει και 2,5 ευρώ σε κάποιες περιοχές που υπάρχουν ακριβά μεταφορικά και πλέον αρχίζουμε και περιορίζουμε τις μετακινήσεις μας. Όσο μπορούμε λιγότερες για να κάνουμε οικονομία. Θυμάμαι εκείνη την εποχή που ο πατέρας μου μας κυνηγούσε να κλείνουμε τα φώτα, να μην ξοδεύουμε ενέργεια για να κάνουμε οικονομία. Τη λέξη οικονομία την έχω μάθει πολύ καλά στο πετσί μου από μικρή, γιατί ήμασταν πολλά μέλη στην οικογένεια και τα λεφτά λίγα. Δεν μεγάλωσα σε ένα σπίτι που υπήρχαν όλα απλόχερα, μεγαλώσαμε σε ένα σπίτι που μαθαίναμε να μοιραζόμαστε. Τώρα, ο άνθρωπος καταντάει άρρωστος και μοναχικός και μελαγχολικός. Γιατί κατά τη γνώμη μου η άρρωστη αυτή κατάσταση ξεκινάει από πολύ μικρή ηλικία. Οι μάνες οι ίδιες, οι γονείς οι ίδιοι βάζουν τον άνθρωπο σε απομόνωση, από μικρό. Έχω πουλήσει πάρα πολλά σπίτια στην διάρκεια της ζωής μου κάνοντας το επάγγελμα του μεσίτη και θα σας πω ότι οι περισσότερες γυναίκες όταν διαλέγουν σπίτι το διαλέγουν με την προοπτική τα παιδιά αύριο να έχουν το δικό τους δωμάτιο. Πολύ κακή επιλογή, χείριστο. Βέβαια δεν μπορώ να επέμβω στο πώς σκέφτεται η κάθε μάνα, σας λέω όμως τη δική μου άποψη. Το ότι εμείς ίσως μεγαλώσαμε πιο υγιείς ψυχολογικά και πνευματικά ήταν γιατί μεγαλώσαμε σε ένα δωμάτιο 2 και 3 παιδιά και 4 καμιά φορά. Έτσι λένε οι γονείς τώρα ότι με τα λεφτά που έχω δεν με φτάνει να πάρω μεγάλο σπίτι. Όχι, θα πάρεις ένα σπίτι με βάση τα χρήματά σου. Τώρα, αν δεν σε φτάνουνε, θα πρέπει να πας σε κάποιο παλιό σπίτι και να το φτιάξεις σιγά σιγά. Οι περισσότεροι όμως δεν έχουν αυτή την υπομονή, θέλουνε το καινούριο, το μεγάλο, τη μεζονέτα, πάνω κάτω δεξιά αριστερά, ο καθένας να είναι απομονωμένος και να έχει το δικό του δωμάτιο. Πόσο κακό όμως κάνει στην ιδιοσυγκρασία του παιδιού η απομόνωση. Πιστεύω ότι κάνει πάρα πολύ κακό, μαθαίνει στον άνθρωπο από μικρό να μην μοιράζεται τίποτα. Να θεωρεί ότι όλα πρέπει να τα έχει στο χέρι, να κλείνεται στο δωμάτιό του ό,τι ώρα θελήσει και να μην έρχεται σε επαφή με την υπόλοιπη οικογένεια και με τα αδέλφια του γιατί θύμωσε. Πολύ κακό. Πάρα πολύ κακό. Σίγουρα και δεν κάνει καλό στα παιδιά σας. Θα είναι προτιμότερο τα παιδιά να κοιμούνται στο ίδιο δωμάτιο και το άλλο δωμάτιο που περισσεύει να το έχουν χώρο για κάποια άλλη δραστηριότητα. Παραδείγματος χάρη λέω για παιδικό δωμάτιο, για παιχνίδι, για διάβασμα, για τα γραφεία τους, οι βιβλιοθήκες τους. Καλύτερα να κάνετε αυτό το διαχωρισμό μέσα στο σπίτι, αλλά τα παιδιά να μάθουν να μοιράζονται το ίδιο δωμάτιο έστω στον ύπνο. Νομίζω ότι θα είναι πολύ καλύτερο. Εννοείται ότι οι απόψεις μου δεν είναι πανάκια, εγώ λέω αυτή τη στιγμή τα δικά μου βιώματα, τις δικές μου απόψεις, εσείς έχετε τα δικά σας, ίσως θα μπορούσαμε να το συζητήσουμε κάτω στα σχόλια, αλλά σίγουρα θέλω να σας δώσω μια άλλη οπτική, μια οπτική που ίσως δεν σας πέρασε ποτέ από το μυαλό, γιατί όλη αυτή η μόδα που μας περνάνε γίνεται μια συνήθεια.
Δεν υπάρχει χειρότερο σπίτι από τις μεζονέτες, να το ξέρετε. Αυτό το πάνω κάτω τρώει τα γόνατα της νοικοκυράς. Το λέω γιατί ξεχνάει κάτι. Ανέβα πάνω στο δωμάτιο να το πάρεις, κατέβα κάτω. Πάνε τα ρούχα πάνω, τα άπλυνες, πάντα πάνω, κατέβασέ τα κάτω. Πάνε στην κουζίνα να πάρεις ένα ποτήρι νερό, ανέβα, κατέβα. Είναι δύσκολα σπίτια, αυτοί μας τα βγάλανε σαν μόδα, δεν είναι έτσι. Το καλύτερο σπίτι είναι ένας όροφος, το πολύ 2. Αυτό το 3 και 4 ορόφους και σοφίτες και αποθήκες και ανέβα και κατέβα, μόνο δυσκολία φέρνει στη ζωή μας, αλλά κανείς δεν το γνωρίζει πριν τα πάρει. Μας οθήσανε να μένουμε σε μικρά σπίτια, σαν περιστερώνες, για να μην πιάνουμε χώρο. Λες και η Ελλάδα δεν είχε χώρο για να απλώσουμε και να κάνουμε μια μονοκατοικία flat, 150 μέτρα ο καθένας μας. Γιατί βρε παιδιά, ξέρανε από παλιά ότι η Ελλάδα θα δοθεί αλλού? Λέω εγώ τώρα, και βγάζαν τα πολεοδομικά σχέδια που μας περιορίζουν σαν τους Ιαπωνέζους να κοιμόμαστε σχεδόν όρθιοι με κάτι δωματιάκια 8 τετραγωνικών. Εγώ να σας πω την αλήθεια, μεγάλωσα σε μία κρεβατοκάμαρα 25 τετραγωνικών, αλλά τη μοιραζόμουν με τις αδελφές μου. Και ήμασταν μια χαρά. Όσο ήμασταν μέσα σε εκείνο το σπίτι και είχαμε το δέσιμο της οικογένειας, ήμασταν μια χαρά. Μόλις φεύγουν τα παιδιά από το σπίτι, αλλάζουν τα πιστεύω, αλλάζουν οι νοοτροπίες, αλλάζουν οι κουλτούρες, αλλάζουν οι δραστηριότητες, παίρνουν επιρροές από συντρόφους, από οικογένειες άλλες και τότε γίνεται το έλα να δεις, το μπάχαλο. Παλιά υπήρχε μεγαλύτερο δέσιμο στην οικογένεια γιατί ήταν η πατριαρχική οικογένεια όπου κάτω από μία σκέπη ζούσανε πολλοί κόσμος με τον πατέρα να κάνει κουμάντο και τη μητέρα να είναι η νοικοκυρά, η μεγάλη νοικοκυρά που έλεγε το σπίτι. Τώρα σήμερα μικρές οικογένειες, άνθρωποι μόνοι τους, γυναίκες μόνες χωρίς παιδιά, πατεράδες μόνοι με παιδιά, βλέπουμε πολλά είδη, βλέπουμε άντρα με άντρα, γυναίκα με γυναίκα. Η κατάσταση έχει αλλάξει πάρα πολύ. Για μένα δεν είναι φυσιολογική γιατί δεν είναι κάτι που έμαθα και έζησα, για κάποιους άλλους όμως είναι. Δεν μπορώ να το κρίνω αυτό. Το θέμα είναι τι θα κάνουμε να βελτιώσουμε την κατάσταση. Ξεκινάμε λοιπόν μια προετοιμασία ως οικογένεια για τα δύσκολα, για να μπούμε σε αυτή την ομάδα όλων αυτών που προετοιμάζονται. Τι θα κάνουμε, πώς θα ξεκινήσουμε έτσι για να μην χαθούμε. Το πρώτο πράγμα θα πρέπει να είναι από τους γονείς να ορίσουν ρόλους και να διαχωρίσουν εργασίες. Ο κάθε ένας μέσα στην οικογένεια πρέπει να έχει το ρόλο του και τις υποχρεώσεις του. Είναι κάτι πολύ βασικό γιατί σήμερα κανένας άνθρωπος δεν θέλει να έχει υποχρεώσεις. Κυρίως τα παιδιά σας, τα οποία τα μάθατε να τα χαϊδεύετε, να τα καλοπιάνετε, να τα δίνετε τα καλύτερα και να μην ανταποκρίνονται ή να μην έχουν υποχρεώσεις. Αυτό είναι ένα πολύ βασικό και αν θα χρειαστούν αυτές οι οικογένειες αύριο να συζήσουν ή να συμβιώσουν με κόσμο μαζί, γιατί δεν θα υπάρχουν σπίτια. Λέω τώρα μια φοβερή καταστροφική κατάσταση που ζουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι τώρα εκεί στον κάμπο της Λάρισσας. Δεν υπάρχουν καταλύματα, δεν υπάρχουν σπίτια και πρέπει σε ένα δωμάτιο να ζήσει πολλής κόσμος. Πώς αυτοί οι άνθρωποι που μάθαν να είναι μόνοι τους θα μοιραστούν ένα χώρο? Δεν θα μπορούν, θα τρελαθούν παιδιά, θα είναι για χάπια οι περισσότεροι. Άρα θέλουμε να εκπαιδευτούμε σε λίγο πιο χαλαρές αλλά και πιο δύσκολες συνάμα καταστάσεις ώστε να μπορούμε να συμβιώσουμε μαζί με κόσμο
άγνωστο για μας ή μαζί με πολύ κόσμο μέσα σε ένα μικρό χώρο. Αυτό θέλει εκπαίδευση. Δεν το έχουμε μάθει, είναι κάτι καινούριο, είναι κάτι που δεν μας πέρασε ποτέ από το μυαλό τα τελευταία χρόνια. Είναι όμως κάτι που θα το βρούμε μπροστά μας σύντομα. Αυτό το κοινόβιο φαντάζομαι δεν το έχετε καν στο μυαλό σας κάποιοι και όμως μπορεί να έρθει χωρίς να το θέλετε στη ζωή σας. Άρα θα πρέπει να έχουμε έναν χώρο μέσα στο σπίτι και αν δεν έχουμε να το δημιουργήσουμε που θα μαζευόμαστε όλοι και θα έχουμε επαφή ο ένας με τον άλλον. Θα συζητάμε, θα εργαζόμαστε μαζί, θα φτιάχνουμε δημιουργίες. Σκεφτείτε το λίγο, είναι στο σχολείο, μπορεί να γίνεται στα παιδικά χρόνια, αλλά μετά ο άνθρωπος το ξεχνάει σιγά σιγά μεγαλώνοντας, άρα πρέπει να το ξαναφέρουμε λίγο στη ζωή μας. Έτσι, προετοιμαζόμαστε λοιπόν και κάνουμε κάποια πράγματα για το χειμώνα. Σιγά σιγά βάλτε λίγο έτσι δημιουργικά εσείς γυναίκες το μυαλό σας να δουλέψει, πώς θα φέρετε κοντά την οικογένειά σας και θα αρχίσουμε όλοι μαζί να μοιραζόμαστε μία δραστηριότητα κάθε μέρα. Θα πρέπει να βρείτε κάτι, από το να μαγειρέψουμε όλοι μαζί και να φτιάξουμε κάτι, από το να κάνουμε μια προετοιμασία για το χειμώνα, κάποια πράγματα, από το να προετοιμάσουμε κάποια φάρμακα, να βάλουμε αποθήκη. Προσέξτε τα φάρμακα αυτά να μην λήγουν γρήγορα, να έχουν μια διάρκεια 3 χρόνια τουλάχιστον. Από το να φτιάξουμε ένα φαρμακείο δηλαδή, από το να φτιάξουμε ένα μικρό αποθηκευτικό χώρο, μια αποθήκη τροφίμων, από το να φτιάξουμε προετοιμασία κάποιων εργαλείων, ενός μικρού κήπου. Το επόμενο είναι μέσα σε μια οικοδομή να κάνετε ένα meeting, οι ένοικοι, οι ιδιοκτήτες, και να βάλετε στο μυαλό σας πώς θα οργανωθείτε για να έχετε κάτι κοινό όλοι μαζί που θα το διαχειρίζεστε και θα το προσέχετε. Λέω τώρα εγώ ένα μικρό κήπο στην ταράτσα. Έτσι. Ή έχετε έναν ακάλυπτο χώρο πίσω, ο οποίος είναι βρώμικος μες στα σκουπίδια. Θα πρέπει όλοι μαζί να τον καθαρίσετε, να τον προετοιμάσετε και να βάλετε, ξέρω εγώ, κάποια παρτέρια για ώρα ανάγκης, για να βάλετε κάποιες σαλάτες. Το τίποτα, το μηδαμινό, κρεμμυδάκια, σκορδάκια, μερικές σαλάτες, λίγο σπανάκι, λίγο ρόκα. Έτσι απλά για να έχετε αυτή την επαφή με το χώμα, έτσι, με τη φύση, γιατί δεν μπορείτε από άνθρωποι των κομπιούτερ, άνθρωποι των Ινστιτούτων και των κομμωτήριων, να γίνετε ξαφνικά άνθρωποι της φύσης και να μπείτε στα δύσκολα μέσα στον ωκεανό και να κολυμπήσετε. Δεν γίνεται, παιδιά, θέλει προετοιμασία. Ευχαριστώ. Το βίντεο αυτό θα έχει και δεύτερο μέρος συνέχεια.